Θα κάνω ένα βίντεο να δείξω λίγο τα προβλήματα της κονσόλας Sportcraft και του Schwingsitzkasten της βάσης του καθίσματος. Schwingsitzkasten της εταιρείας Esri. Λοιπόν, όταν αγόρασα αυτήν την κονσόλα πίστευα ότι θα ταιριάζει. Είχα διαβάσει το ίντερνετ για κάποια προβλήματα, αλλά ευελπιστούσα ότι θα βρω μια λύση. Διότι δεν ήθελα να χάσω αυτήν τη βάση, επειδή έχει το αμορτισέρ. Είναι ρυθμιζόμενο δηλαδή και είναι πολύ άνετο στην οδήγηση. Έτσι, βάσει των κιλών του οδηγού ρυθμίζεται η βάση αναλόγως στα κιλά του οδηγού από αυτόν εδώ το λευγέ. Έτσι, από εδώ ρυθμίζουμε τα κιλά μας. Είμαι 70, είμαι 80, το βάζω στο 80 και αυτό το συσπασιόν που έχει εδώ έχεις ωραία αίσθηση στο δρόμο. Δεν σε επηρεάζει. Δεν καταπονείται η μέση, τίποτα. Όλα είναι καλά. Λοιπόν, δυστυχώς όμως δεν βρήκα λύση. Κατάφερα να βρω λύση να αποφύγω το πρόβλημα με το χειρόφρενο, διότι η κονσόλα καθώς περιστρέφεται, εάν έχω μια κανονική βάση και όχι αυτήν με το ελαττήριο, καθώς περιστρέφεται λοιπόν ακουμπάει επάνω στο χειρόφρενο που είναι τοποθετημένο εκεί κάτω, στην κανονική τη βάση, ξαναλέω, όχι σε αυτήν, σε αυτήν δεν ακουμπάει, οπότε είχε βρεθεί εδώ η λύση. Δεν ακουμπάει γιατί είναι ψηλά, είναι ψηλή η βάση. Και έτσι δεν ακουμπούσε η κονσόλα καθώς περιστρέφονταν επάνω στο χειρόφρενο. Αφού βρήκαμε λοιπόν το ένα πρόβλημα, ερχόμαστε τώρα να συναντήσουμε 3 προβλήματα ακόμη. Ένα από αυτά είναι ότι η κονσόλα καθώς περιστρέφεται έκεντρα, γιατί είναι έκεντρη η κονσόλα, ακουμπάει εδώ πάνω. Ακουμπάει εδώ πέρα πάνω. Στον εντατήρα της ζώνης. Και δεν είναι εντελώς προς τα εκεί, για να δω, όχι είναι, εντάξει, τη θέση της είναι. Περίπου εκεί, η κονσόλα είναι πιο φαρδιά από τη βάση. Λοιπόν, ένα πρόβλημα είναι αυτό που ακουμπάει εκεί και το άλλο είναι οι τρύπες. Δεν ταιριάζουν οι τρύπες, 1-2 τρύπες εδώ. Εδώ οι τρύπες, οι αποστάσεις που έχουν οι τρύπες εδώ στη βάση είναι μεγαλύτερες, είναι εδώ. Είναι μεγαλύτερες από ότι είναι αυτές εδώ, που είναι αυτές εδώ. Βλέπουμε εδώ, να και εδώ φαίνεται λίγο, έδειξα από εκεί γιατί ήταν πιο καλά, είχε και περισσότερο φως. Βλέπουμε εδώ ότι είναι 2 τρύπες, 1-2. Εδώ είναι περίπου πάνω από 10 πόντους, εδώ. Και εδώ είναι 6 πόντους, 5 πόντους. Δηλαδή υπάρχει διαφορά και έτσι δεν ταιριάζουν οι τρύπες. Οι μπροστινές τρύπες ταιριάζουν. Για να ταιριάξουν αυτές οι τρύπες εδώ θα πρέπει να κάνουμε νέα τρύπα εδώ. Για αυτήν την τρύπα να κάνουμε νέα τρύπα εδώ και για αυτήν την τρύπα να επηρεάσουμε και αυτήν την τρύπα εδώ. Διότι και αυτή δεν ταιριάζει. Θέλει λίγο άνοιγμα ακόμη, λίγο μεγάλωμα για να ταιριάξει αυτή. Άρα λοιπόν
σχεδόν δύο νέες τρύπες θέλουμε εδώ. Θα την βάλω την κονσόλα επάνω και θα δείτε τι εννοώ. Λοιπόν, δεν ταιριάζουν οι τρύπες. Θα βάλω τώρα την κονσόλα επάνω να δούμε λίγο τις τρύπες και να δούμε και το τρίτο πρόβλημα που υπάρχει. Ας κάνω ένα παουζε. Έχω τοποθετήσει την κονσόλα να ταιριάζουν οι μπροστινές τρύπες με τη βάση. Οι τρύπες της κονσόλας με τη βάση. Εδώ και ταιριάζουν όπως βλέπουμε, έτσι. Το δάχτυλό μου είναι από κάτω. Ταιριάζουν εδώ οι τρύπες. Είναι ευθυγραμμισμένες. Πίσω όμως βλέπουμε ότι δεν ταιριάζουν. Έτσι, δεν ταιριάζουν εδώ πίσω. Ακόμα κι αν ταιριάξουν μπροστά, δεν ταιριάζουν πίσω. Σωστά. Έτσι, δεν ταιριάζουν πίσω. Βλέπετε τι εννοώ. Τις έχω ταιριάξει. Εδώ δεν ταιριάζουν. Οπότε πρέπει να γίνουν δύο τρύπες. Εδώ φαίνεται λίγο η τρύπα, η άλλη. Εδώ όμως πρέπει να γίνει νέα τρύπα στην βάση. Και εδώ πολύ λίγο φαίνεται η τρύπα της βάσης. Οπότε και εδώ πρέπει να μεγαλώσει η τρύπα της βάσης για να ταιριάξει. Το ίδιο συμβαίνει και από εδώ. Ας δούμε τώρα ακόμη ένα πρόβλημα εδώ. Είναι ότι η κονσόλα ακουμπάει επάνω στον μοχλό ρύθμισης του βάρους, των κιλών μας. Εδώ επάνω κουμπάει. Άρα θέλει κόψιμο αυτό εδώ. Ακουμπάει εκεί. Ας βγάλω και από εδώ ένα βίντεο καλύτερο για να φαίνεται. Εδώ είμαστε. Good. Ωραία. Βλέπουμε ότι ακουμπάει εκεί. Οπότε πρέπει να κουμπεί το λαμάκι. Η άλλη λύση είναι, την είχα δοκιμάσει και αυτήν, να τοποθετηθούν εδώ από κάτω δύο οδηγοί, δύο Schiene, Führungsschiene ή Schwing, Sitzschiene, νομίζω λέγονται στα γερμανικά. Εάν τοποθετηθούν εδώ, θα σηκωθεί η κονσόλα περίπου 2 πόντους. Αν τοποθετηθούν δύο Schiene εδώ, δύο οδηγοί. Αυτό σημαίνει ότι αυτό το πρόβλημα εδώ θα εξαφανιστεί. Το είχα δοκιμάσει και τέριαζε. Παρ' όλα αυτά όμως δεν τέριαζαν πάλι οι τρύπες από τους οδηγούς, από τα Schiene. Δεν τέριαζαν, διότι τα Schiene έχουν ακριβώς ίδιες τρύπες όπως και η κονσόλα. Έτσι είναι ρυθμισμένα, βγαλμένα από το εργοστάσιο για να βιδώνουν επάνω σε εργοστασιακή βάση ή σε aftermarket βάση, όμως που είναι κατάλληλη για Fiat ή Peugeot Boxer ή Citroën Jumper ή Opel Movano ή το νέο Toyota που βγήκε το Max. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά εδώ με αυτά τα προβλήματα. Μία λύση είναι αυτή λοιπόν, να μπουν οι οδηγοί. Θα σηκωθεί άλλους 2 πόντους επάνω όμως. Έχει σηκωθεί ήδη 4 πόντους επάνω λόγω της κονσόλας. Αν βάλουμε και τους οδηγούς θα σηκωθεί συν 2 πόντους επάνω. Θα πάμε 6 πόντους επάνω. Το κάθισμα ρυθμίζεται μεν, αλλά
πόσο να το ρυθμίσεις. Οι ρυθμίσεις δεν ωφελούν σε κάτι σε αυτήν την περίπτωση. Χάνεις από εδώ, δεν κερδίζεις. Λοιπόν, τι άλλο ήθελα να πω τώρα. Είπαμε ότι δεν ταιριάζουν οι τρύπες. Βρίσκει εδώ η κονσόλα επάνω στον μοχλό και καθώς περιστρέφεται ακουμπάει εδώ πάνω, εδώ σε αυτό τον εντατήρα. Με αυτήν την ψηλή βάση αποφεύγουμε το πρόβλημα όμως από το χειρόφρενο. Δεν ακουμπάει με τίποτα. Είναι χαμηλά το χειρόφρενο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Και αν μπουν και οδηγοί και μετά τοποθετηθεί η κονσόλα επάνω στους οδηγούς, τότε εσύ είναι 1000% δεν έχεις πρόβλημα. 1000% λοιπόν. Τώρα θα βάλω εγώ αυτή την κονσόλα που πήρα στην άλλη τη βάση που αγόρασα, θα τη δείτε στα παρακάτω βίντεο, η οποία εκείνη η βάση του καθίσματος είναι κατάλληλη για αυτήν την κονσόλα. Όμως εκεί, ενώ ταιριάζουν οι βίδες όλα και τα πάντα, εκεί ακουμπάει στο χειρόφρενο. Θα πρέπει ή να βάλω πάλι 2 οδηγούς για να σηκωθώ λίγο επάνω ή να βρω κάποια λύση για το χειρόφρενο. Θα δω τι θα κάνω εκεί με το χειρόφρενο και θα φτιάξω και βίντεο όταν τελειώσω. Λοιπόν, η βάση που πήρα η κατάλληλη είναι της εταιρείας Sportcraft, όπως είναι και αυτή η κονσόλα. Και αυτή είναι Sportcraft και ταιριάζουν όλα σωστά. Στην περιστροφή, επειδή είναι έκεντρη η κονσόλα, απομακρύνεται από το χειρόφρενο όταν περιστρέφεται η κονσόλα, όμως παρόλα αυτά ακουμπάει πάλι εκεί στο χειρόφρενο. Για την άλλη βάση εννοώ. Επίσης το θέμα με τον εντατήρα και με την άλλη τη βάση, όχι με αυτήν, ας πούμε ότι έχω την κονσόλα στην άλλη τη βάση. Εκεί δεν έχουμε πρόβλημα με τον εντατήρα, γιατί ο εντατήρας δεν είναι τοποθετημένος επάνω στην άλλη τη βάση, όπως είναι εδώ στη βάση. Εκεί ο εντατήρας είναι τοποθετημένος επάνω στο κάθισμα. Να το κάθισμα. Αυτό είναι το κάθισμα της εταιρείας Esri. Λοιπόν, εκεί ο εντατήρας είναι τοποθετημένος εδώ. Έχω κάνει και βίντεο, θα το δείτε. Αν δείτε τα επόμενα βίντεο θα καταλάβετε τι εννοώ. Οπότε, ποιο είναι τώρα εδώ το όφελος? Είναι ότι αφού είναι ο εντατήρας τοποθετημένος εδώ πάνω, στο άλλο το κάθισμα, όχι σε αυτό, σημαίνει ότι καθώς περιστρέφω την κονσόλα, ο εντατήρας βρίσκεται πάνω στο κάθισμα και περιστρέφεται μαζί με το κάθισμα. Άρα δεν υπάρχει εδώ εμπόδιο για την κονσόλα και έτσι περιστρέφεται. Οπότε στην ουσία το μοναδικό εμπόδιο που έχω είναι το χειρόφρενο. Είπα πριν ότι αν βάλω 2 οδηγούς, ίσως να αποφύγω το χειρόφρενο, γιατί θα σηκωθεί 2 πόντους επάνω. Αυτό σίγουρα δεν θα είναι νόμιμο, δεν θα πάρω έγκριση από το TÜV, από το κτέο. Και δεύτερον, θα σηκωθεί πάλι άλλους 2 πόντους επάνω συνολικά το κάθισμα και δεν θα φτάνουν τα πόδια μου στα πεντάλα.
Για την άλλη τη βάση μιλάω, όχι για αυτήν, έτσι. Ακόμη και αν τοποθετήσω την κονσόλα στην άλλη τη βάση, βάλω και 2 οδηγούς κάτω από την κονσόλα, να σηκωθεί άλλους 2 πόντους για να γλιτώσω το εμπόδιο που έχω με το χειρόφρενο, πάλι έχω άλλα προβλήματα. Ένα από αυτά είναι ότι δεν θα πάρουμε έγκριση, πιθανόν, και το άλλο είναι ότι δεν θα φτάνουν τα πόδια εκεί στα πεντάλα, γιατί σηκώνουμε. Εγώ θα δείτε και στα άλλα βίντεο, έκατσα επάνω και είναι όλα καλά σε αυτό το ύψος. Δηλαδή η κονσόλα στην άλλη τη βάση, θα τα δείτε στα επόμενα βίντεο, έκατσα πάνω, δοκίμασα και είναι σωστά από θέμα ύψους. Απλά υπάρχει ένα θέμα με το χειρόφρενο, το έχω αναφέρει και στα επόμενα βίντεο και θα βρω τη λύση και θα ξανακάνω βίντεο για τη λύση που θα βρω. Θα βρω κάποια λύση. Αυτά όσον αφορά το θέμα του καθίσματος και της βάσης της εταιρείας Esri και της κονσόλας Sportcraft. Αυτό το βίντεο είναι κυρίως για τους ανθρώπους που ζουν εδώ στην Γερμανία, όπως και εγώ, γιατί σαφώς απευθύνεται και στο κοινό στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Όχι μόνο στη Γερμανία, αλλά κυρίως για αυτούς εδώ, γιατί έχω την εντύπωση, μπορεί να κάνω λάθος, ότι αυτές οι κονσόλες, αυτά τα καθίσματα νομίζω κυκλοφορούν εδώ, στη Γερμανία. Εκτός αυτού, σε άλλες χώρες δεν ξέρω αν είναι τόσο αυστηροί όσον αφορά τις κονσόλες, τους έξτρα οδηγούς αν μπουν από κάτω ή αν κάνει κάποιος 2 τρύπες εκεί, δεν ξέρω τι γίνεται σε άλλες χώρες. Πάντως στη Γερμανία αυτά δεν τα δέχονται στο TÜV, αυτές τις πατέντες δεν τις δέχονται. Γι' αυτό πρέπει να γίνει σωστή δουλειά εδώ για να καταφέρουμε να πάρουμε έγκριση από το TÜV χωρίς προβλήματα. Η κονσόλα σηκώνεται έτσι προς τα πάνω, σηκώνουμε λίγο το μοχλό και την περιστρέφουμε έτσι και εδώ έχει μια ασφάλεια που είναι εδώ, έκλεισε, τώρα δεν περιστρέφεται. Βλέπουμε εδώ ότι είναι έκεντρη και καθώς περιστρέφεται απομακρύνεται από το χειρόφρενο το κάθισμα και η κονσόλα. Παρόλο όμως που απομακρύνεται, πάλι ακουμπάει η γωνίτσα μετά αυτή εδώ στο χειρόφρενο. Προς τα δω, αν το γυρίσεις, πάλι ακουμπάει αυτή η γωνία. Οπότε δεν έχουμε λύση έτσι. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Για να καταφέρω λοιπόν να ταιριάξω αυτό το κάθισμα να περιστρέφεται, έχω αγοράσει βάση από κάτω, καινούρια, κατάλληλη, με συμβατές τρύπες, με την κονσόλα. Έχω αγοράσει και ένα κάθισμα που βρήκα μεταχειρισμένο σε πάρα πολύ κατάσταση, τα οποία είναι της Fiat, γνήσια, και ταιριάζουν όλα σωστά εδώ πάνω. Το κάθισμα το αγόρασα γιατί έχει τον 94 επάνω, γιατί αυτό το κάθισμα εδώ δεν έχει, είπαμε, τον 94, οπότε δεν μπορούσα να αγοράσω να μην αγοράσω κάθισμα. Αυτό δεν ταιριάζει. Ο εντατήρας που βρίσκεται στο άλλο το κάθισμα είναι εδώ και δεν είναι απλά βιδωμένος, η βάση του εντατήρα είναι κολλημένη. Δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις εδώ τίποτα, πατέντες και άλλα πράγματα. Δεν περνάς 100% δεν θα έπαιρνα έγκριση από το TÜV.
αν έκανα πατέντες. Οπότε τώρα αυτό το κάθισμα μαζί με αυτήν τη βάση, την κάτω, την ίσρη, θα τα πουλήσω. Όπως έχω πει και στα άλλα τα βίντεο, θα τα πουλήσω και ίσως θα πάρει κάποιος που σε αυτόν ταιριάζουν. Ίσως να μην θέλει εκείνος περιστρεφόμενη κονσόλα. Και αυτό το διπλό το κάθισμα που έχω εδώ, και αυτό θα το πουλήσω. Έχω και ένα διπλό κάθισμα εδώ, μπαίνει στη θέση του συνοδηγού. Θα κατεβάσω τώρα από πάνω το άλλο το κάθισμα που το έβαλα πρόχειρα, κακώς το έβαλα εκεί γιατί βλέπω θα μου κάνει καμία ζημιά στο ύφασμα. Το κατεβάσω τώρα και από εκεί και θα τοποθετήσω ένα χαρτονάκι από πάνω μέχρι να το πουλήσω αυτό. Δεν μου χρειάζεται εμένα αυτό το διπλό, γιατί εγώ έχω μονό κάθισμα στη θέση του συνοδηγού, το οποίο επίσης περιστρέφεται. Αυτά όσον αφορά την κονσόλα. Ελπίζω να βοήθησα κάπως με αυτές τις γνώσεις που έχω από την εμπειρία μου. Και έτσι να αποφύγουν κάποιοι να αγοράσουν κονσόλα σκεπτόμενοι ότι θα την τοποθετήσουν επάνω στο Schwingzitz, στο κάθισμα με τα ελαττήρια. Δεν ταιριάζει. Μόνο με πατέντες. Και πάλι ακόμα και αν κάνουμε πατέντα και το σηκώσουμε λίγο επάνω για να αποφύγουμε εδώ που ακουμπάει η κονσόλα πάνω στο μοχλό, ακόμα και αν το αποφύγεις αυτό το πρόβλημα, μετά έχεις αυτό το πρόβλημα εδώ. Εδώ τι θα κάνεις? Αυτό ακόμη και αν το ξεβιδώσεις δεν έχει να το βάλεις κάπου αλλού. Πρέπει να κατέβει πολύ κάτω αυτό για να μπορέσει να περιστραφεί η κονσόλα. Δεν γίνεται. Εγώ τουλάχιστον δεν βρήκα κάποια λύση που να είναι νόμιμη. Σωστή. Έτσι. Θα κλείσω τώρα αυτό το βίντεο. Θα το ανεβάσω και αυτό στο YouTube. Θα κάνω και τη μετάφραση στα γερμανικά και στα αγγλικά. Προσπαθώ στα βίντεο μου να κάνω σωστές μεταφράσεις. Φτιάχνω τη μετάφραση με το ChatGPT για να καταλαβαίνουν οι άνθρωποι αυτοί που είναι εδώ στην Γερμανία όσο γίνεται πιο σωστά αυτά που λέω, διότι το YouTube δεν κάνει καλή μετάφραση. Έτσι, να ξέρετε ότι προσπαθώ να ανεβάσω καλούς, σωστούς, μεταφρασμένους υπότιτλους στο YouTube. Για σας που είστε στην Γερμανία και για σας που είστε ή που μιλάτε αγγλικά, και τους αγγλικούς υπότιτλους και αυτούς τους βάζω στο YouTube σωστούς. Ελπίζω να βοήθησα όσο μπορώ, να βοηθήσω κοσμάκι να μην να αποφύγει αυτά τα προβλήματα εξ αρχής. Δηλαδή, αν κάποιος έχει μία θέση τέτοια, μία βάση τέτοια, ναι, και θέση όμως, και κάθισμα, να ξέρει εξ αρχής ότι είναι καλύτερα να βγει, να πουληθεί και να βάλει μία κανονική βάση, συμβατή. Να θυμίσω εδώ ότι θα τα δείτε και στα άλλα τα βίντεο βέβαια αυτά που λέω. Τα ξαναλέω και εκεί ότι η βάση που αγόρασα, η συμβατή της εταιρείας Sportcraft, αυτή που δεν έχει ελαττήρια η βάση, είναι πιο χαμηλή από ό,τι είναι η κανονική. Γιατί όταν βγαίνει ένα όχημα εκ του εργοστασίου δεν έχει κονσόλα επάνω.
αν δεν το, εκτός αν το παραγγείλεις με κονσόλες και με τέτοια. Ως συνήθως όμως τα επαγγελματικά van δεν έχουν περιστρεφόμενες κονσόλες. Οπότε έχουν τα καθίσματα τα απλά. Αυτά τα καθίσματα τα απλά λοιπόν, που δεν έχουν ούτε ελαττήρια και έχουν μόνο μία σκέτη βάση από κάτω, είναι πιο ψηλή αυτή η βάση του εργοστασιού, η εργοστασιακή, από ότι είναι αυτή που εγώ αγόρασα της εταιρείας Sportcraft, και δεν ταιριάζει η κονσόλα να μπει σε... όχι, δεν ταιριάζει. Για μένα προσωπικά, αν είχα βάση εργοστασιακή, δεν θα ταιριάζει πάλι από θέμα ύψους. Δεν θα έφταναν τα πόδια μου, γιατί το ξαναλέω, σηκώνεται 4 πόντους επάνω συνολικά το κάθισμα. Τώρα αν κάποιος είναι ψηλός πάνω από 1,85, τα πόδια του μεγάλα, εκείνος αν έχει βάση εκ του εργοστασίου την ψηλή, τότε ίσως ακόμη και αν βάλει την κονσόλα επάνω και ανέβει 4 πόντους πιο ψηλά συνολικά το κάθισμα, σηκωθεί, ίσως και να βολεύεται αυτός. Έχει να κάνει και με θέμα ύψους. Εγώ είμαι 1,78. Σε μένα δεν ταιριάζει. Αυτά είπα ήδη αρκετά, νομίζω τα κάλυψα όλα. Δεν κάνω και ένα κοντινό βίντεο ακόμα. Αν και μπορείτε να κάνετε παύζα και να δείτε τα προβλήματα που έδειξα, τα οποία ήταν οι τρύπες κυρίως, το ότι ακουμπάει εδώ πέρα απάνω, όπως είπαμε, στον μοχλό, και το ότι ακουμπάει επάνω στον εντατήρα. Τέλος, κλείνω και τα λέμε.